Μια όμορφη εκδήλωση πραγματοποιήθηκε την Τετάρτη το βράδυ στο Βουλευτικό στο Ναύπλιο. Η Δημοτική Χοροδία Ναυπλίου και οι μαθητές του Μουσικού Σχολείου είπαν κάλαντα από όλη την Ελλάδα. Συναυλία της Δημοτικής Χοροδίας Ναυπλίου με τη συμμετοχή των παιδικών και νεανικών τμήματων. Συγκεκριμένα συμμετέχουν προπαρασκευαστικό τμήμα, το τμήμα των παιδιών δηλαδή που ήρθαν φέτος στη χοροδία και ακόμα προετοιμάζονται για να πλαισιώσουν τα τμήματά μας, το παιδικό τμήμα και το νεανικό. Μια καθιερωμένη πλέον εκδήλωση γίνεται κάθε χρόνο από το 2003, Παραμονές Χριστουγέννων. Το πολυφωνικό τμήμα της Δημοτικής Χοροδίας Ναυπλίου, το τμήμα των ελληνικών, αύριο το βράδυ, την παραμονή των Χριστουγέννων, θα βγει στους δρόμους όπως και πέρσι, αναβιώνοντας ένα παλιό έθιμο της πόλης μας. Ένα έθιμο που λέει ότι οι χοροδοί βγαίνουν στον δρόμο και τραγουδούν αργά τη νύχτα την παραμονή των Χριστουγέννων, θρησκευτικούς ύμνους και κάλατα Χριστουγέννων. Το πρόγραμμα προσεγγιστικά έχει 11 με 12 στην Πρόνοια, στα στενά της Πρόνοιας και στην πλατεία της Αγίας Τριάδος και της Ευαγγελίστριας, 12 με 1 στην πλατεία του Αγίου Κωνσταντίνου και στα στενά του Συνοικισμού, 1 με 1 και μισή στον Άγιο Σπυρίδωνα και στην πλατεία Αγίου Γεωργίου και στη Σταϊκοπούλου, από 1 και μισή έως 2 και μισή θα τελειώσουμε με την, στην Παναγία, την Εκκλησία της Παναγίας, στο προάβλιο της Εκκλησίας του Αγίου Νικολάου και στα στενά της παλιάς πόλης του Ναυπλίου. Θεωρούμε ότι η προσπάθεια αυτή του Πολυφωνικού Τμήματος της Δημοτικής Χοροδίας Ναυπλίου προσδίδει στην ούτως ή άλλως μαγική νύχτα, τη μαγική αυτή παραμονή των Χριστουγέννων, ένα περισσότερο βαθμό κατανυκτικότητας. Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές της Δημοτικής Χοροδίας Ναυπλίου, ξεκινώντας από τους μαέστρους, από το Διοικητικό Συμβούλιο βεβαίως, τους χοροδούς μας από το μικρότερο στο μεγαλύτερο και τον κόσμο ο οποίος γεμίζει την αίθουσα του Βουλευτικού κάθε φορά στις εκδηλώσεις μας και μας δίνει τη δύναμη να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια που έχει σαν στόχο το παιδί και ειδικά το παιδί και το χοροδιακό τραγούδι γενικότερα.